Συνεχίζουμε με τον μουσικοδραματικό σύλλογο χωριστής δράμας «Η Αναγεννηθήσα Μακεδονία», ο οποίος ιδρύθηκε το 1906 με έμβλημα το δικέφαλο αετό. Την εποχή εκείνη δημιουργούνται ορχήστρες με κλασικό και σύγχρονο ρεπερτόριο. Από το 1915 και έως το 1920, έχοντας περάσει 3 βουλγαρικές κατοχές, αναστέλλεται η λειτουργία του. Το 1920 με 1940 είναι η αποκαλούμενη χρυσή εποχή του συλλόγου και της φιλαρμονικής ή απλά μουσικής, όπως την αποκαλούσαν και συνεχίζουν μέχρι σήμερα να την αποκαλούν, στις δόξες της, όπου γίνεται πανελληνίως γνωστή με τιμητικές διακρίσεις σε πανελληνίους διαγωνισμούς, με συναυλίες και με χοροσπυρίδες. Για αρκετά χρόνια η μοναδική φιλαρμονική του νομού Δράμας ήταν αυτή της χωριστής. Δραστηριοποιείται το θεατρικό τμήμα του Συλλόγου και ανεβάζει πολλά θεατρικά έργα με τη συμμετοχή 30 και πάνω ερασιτεχνών ηθοποιών, με θέατρο σκιών και με κινηματογράφο, δραστηριότητες που καθιστούν τη χωριστή πολιτιστικό κέντρο της περιοχής. Επίσης, συγκροτεί τμήματα φιλαρμονικής, χορευτικά συγκροτήματα παραδοσιακών χωρών με μακεδονικά, θρακιώτικα, ποντιακά, καθώς και από όλη την Ελλάδα, με χορευτές διάφορων ηλικιών, χοροδία και θεατρική ομάδα. Λειτουργεί δανειστική βιβλιοθήκη που εμπλουτίζεται με αγορές και δωρεές πολλών βιβλίων και γίνεται πόλος έλξης από τα παιδιά και τους κατοίκους της χωριστής. Δημιουργείται η ιστορική ορχήστρα Γαλάζια Περιστέρα. Μέσα από την πάντα του Συλλόγου, στα τόσα χρόνια λειτουργίας της, διέπρεψαν από την Ελλάδα πολλή μουσική. Σήμερα ο Σύλλογος συνεχίζει τις δραστηριότητες του, οι οποίες είναι φιλαρμονική, χορευτικά τμήματα, θεατρικές παραστάσεις, τμήματα γυμναστικής, κινηματογραφικές βραδιές και πολιτιστικές εκδηλώσεις κατά τη διάρκεια όλου του χρόνου. Χάρη στην αγάπη των παιδιών, δημιουργήθηκε η μπάντα Τα Χάλκινα του Συλλόγου, που συνοδεύει τα χορευτικά τμήματα σε κάθε εκδήλωση. Τα μέλη του Συλλόγου αριθμούνται στους 477, οι οποίοι αγαπούν, στηρίζουν και φροντίζουν να διατηρήσουν ζωντανή στη μνήμη των κατοίκων την παράδοση. Οι χοροί που θα μας χορέψουν τα παιδιά είναι από την περιοχή της Στήλου. Είναι ο Άγιος Παντελεήμονας, Δάφνη και Μιλιά, φέτος το Καλοκαιράκι, Ερήνη και Συρτός. Ο πρόεδρος του Συλλόγου είναι η κυρία Τσιρακίδου Σοφία και χοροδιδάσκαλος η κυρία Αθανασίου Ελένη.
Ερήνη που ζουν το πουρνό, ερήνη που ζουν το πουρνό, πούσουν το μεσημέρι, πούσουν το μεσημέρι, πούσουν το γιο βασίλεμα, πούσουν το γιο βασίλεμα, νεράτζο βιλιμένη, νεράτζο βιλιμένη, μανάμ νερό δεν είχαμε, μανάμ νερό δεν είχαμε, μανάδι ψαντίνικα, μανάδι ψαντίνικα, και πάνω τα αργυρό σταχνί, και πιάνω τα αργυρό σταχνί, το μάστρα πας στο χέρι, το μάστρα πας στο χέρι, και πάω στην Αγιά Πηγή, και πάω στην Αγιά Πηγή, να πιω και να πιω και να πιω και να γιομίσω, να πιω